Έχουμε το δεύτερο φεστιβάλ αθλητισμού της Τσαγκαράδας και των γύρω περιοχών. Θα καλησπερίσω τον κύριο Νίκο Μίχα, είναι ομοσπονδιακός προπονητής της Σκοποβολής. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Να δούμε την συμμετοχή δύο πολύ σημαντικών αθλημάτων στη Τσαγκαράδα, στο αυτό το φεστιβάλ, στο δεύτερο φεστιβάλ. Σκοποβολή. Είστε και ομοσπονδιακός προπονητής. Ένα πάρα πολύ ωραίο άθλημα. Εξαιρετικό και ένας σύλλογος, ο Σκοπευτικός Σύλλογος του Βόλου, υπερδραστήριος, με πολλά μέλη, με μεγάλη τεράστια ιστορία και προσφορά στην περιοχή. Εμάς είναι η πρώτη μας φορά που συμμετέχουμε σε αυτό το φεστιβάλ, με δύο αθλήματα, και τη Σκοποβολής και τη Τοξοβολίας. Έχετε και την Τοξοβολία. Και την Τοξοβολία. Θα συμμετέχουν δύο πρωταθλητές από κάθε άθλημα του συλλόγου μας, οι οποίοι θα δείχνουν στους επισκέπτες τα μυστικά του αθλήματος, να το πούμε έτσι, κανόνες ασφαλείας, που είναι αρκετά σημαντικοί σε εμάς, και σε δεύτερο σκοπό να μπορέσουμε να διαδώσουμε το άθλημα της Σκοποβολής και της Τοξοβολίας σε ευρύτερο πεδίο ανθρώπων, δηλαδή δεν θα είναι τοπικά μόνο στην περιοχή του Βόλου, θα έρθουν επισκέπτες από ενδεχομένως και από ξένες χώρες και ίσως βοηθήσουμε κάποιους από αυτούς να κατευθυνθούν προς το κομμάτι αυτό της Σκοποβολής και της Τοξοβολίας, που θέλω να τονίσω ότι στην Ευρώπη και ιδιαίτερα στις βόρειες χώρες είναι αρκετά διαδεδομένο. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και το δίαθλο, το οποίο σε εμάς δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχει ατονίσει. Και λόγω των συνθήκων του καιρού, δηλαδή, που δεν έχει πάει καλά τα τελευταία χρόνια, ενώ στο εξωτερικό έχουν καταφέρει και στις περιόδους που δεν υπάρχει χιόνι να μπορούν να χρησιμοποιούν τα σκι δρόμου, έτσι ώστε να κάνουν αγώνες σκοποβολής και σκι ταυτόχρονα. Εμείς δύσκολο αυτό. Δύσκολο, αλλά είναι κατά σε μια γενικότερη πορεία της Διεθνούς Ομοσπονδίας, η οποία προσπαθεί να βρει τρόπους και δράσεις που να μην υπάρχουν σκοπευτήρια, δηλαδή να μην είναι κολλημένη η σκοποβολή ή η τοξοβολία σε ένα χώρο που πρέπει να μπορεί. Παρότι εδώ στο Βόλο υπάρχει σκοπευτήριο και υπάρχει ένα σκοπευτήριο που έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία, έχει υποδομές, έχει εγκαταστάσεις, έτσι. Έχει εγκαταστάσεις και υποδομές οι οποίες χρειάζονται. Στην κεντρική Ελλάδα δεν υπάρχει κάποια άλλη τέτοια εγκατάσταση. Να το πούμε. Και από τη Βόρειο Ελλάδα έρχονται αρκετά τακτικά αθλητές οι οποίοι λαμβάνουν μέρος σε αγώνες προετοιμασίας κυρίως, γιατί ακόμα οι εγκαταστάσεις μας δεν πληρούν τις προϋποθέσεις για να πάρουμε μεγαλύτερες διοργανώσεις στο σκοπευτήριό μας. Ευελπιστούμε να γίνει κάτι με το Δήμο Βόλου. Τον τελευταίο καιρό έχει ξεκινήσει μια δράση από το σύλλογό μας, έτσι ώστε να γίνει ευρύτερα γνωστό το άθλημά μας στην κοινωνία του Βόλου. Και ζητάμε από το Δήμο Βόλου μια καλύτερη στελέχωση του χώρου. Δηλαδή ο χώρος μας πληρεί τις προϋποθέσεις να γίνει κάτι καλύτερο, αρκεί να μπει σύγχρονος εξοπλισμός. Γιατί στο εξωτερικό οι αγώνες σκοποβολής γίνονται σε ηλεκτρονικούς στόχους. Εμάς γίνεται με τον παλιό τρόπο σε χάρτινους στόχους, οι οποίοι δεν έχουν την ίδια αξία βαθμολόγησης που έχει ο ηλεκτρονικός στόχος. Αλλά είναι επιτακτική ανάγκη να γίνει ένας εξυγχρονισμός, των υποδομών του Σκοπευτικού Συλλόγου και των εγκαταστάσεων. Μάλιστα. Έχετε πάντως πρωταθλητές, έχετε ανθρώπους και βολιώτες. Φέτος πήγαμε πολύ καλά. Είναι η τέταρτη φορά που ενδεχομένως να στεφθούμε πρωταθλητές Ελλάδος. Το έχουμε καταφέρει 3 φορές μέχρι σήμερα. Μπράβο. Μένει ακόμα μία φάση που γίνεται στα μέσα Οκτωβρίου στην Κόρινθο και αφορά το μεγάλο διαμέτρημα, τα 300 μέτρα, με πυροβόλο όπλο, το οποίο ήταν το μητρικό αγώνισμα όταν ξεκινήσαν οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες. Ήταν το πρώτο αγώνισμα που συμμετείχαν οι άντρες. Τώρα βέβαια έχει ατονίσει τα τελευταία χρόνια και λόγω της έλλειψης σκοπευτηρίων αλλά και ακριβού κόστους των πυρομαχικών. Ευελπιστούμε φέτος να καταφέρουμε να στεφτούμε για 4η φορά πρωταθλητές Ελλάδος. Το εύχομαι από την καρδιά μου. Εμείς θα θέλαμε, επειδή είναι η πρώτη μας χρονιά εκεί, να γνωρίσουμε περισσότερο το χώρο, να δούμε κατά πόσο μπορούμε να βοηθήσουμε κι εμείς προς αυτή την κατεύθυνση με μια ποικιλία αθλημάτων
όπως είναι η σκοποβολή ή τοξοβολία, γιατί εμείς εκεί στο χώρο δεν μπορούμε να μεταφέρουμε όλα τα αγωνίσματα τα οποία διεξάγονται στους χώρους τους δικούς μας. Θα κοιτάξουμε να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερη παρουσίαση, έτσι ώστε να προσελκύσουμε περισσότερο κόσμο και να δώσουμε και ένα τόνο διαφορετικό, γιατί είναι αθλήματα τα οποία σας λέω ότι στο εξωτερικό είναι ευρέως διαδεδομένα. Μάλιστα. Όλα αυτά θα γίνουν από την Πέμπτη μέχρι και το Σάββατο, έτσι στο δεύτερο φεστιβάλ του αθλητισμού της Τζαγκαράδας. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία στα αθλήματά σας, στις ομάδες σας, στους παίκτες σας. Ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.